Πήγαμε Μάλτα. Πείτε γεια. Πήραμε τους τουρίστες και πάμε τώρα στο gate μας. Let's go. Τώρα περιμένουμε εδώ πέρα να επιβιβαστούμε. Έχουμε πάρει τρελή παρέα. Τη μαμά, τον μπαμπά και τη Δήμητρα. Εδώ το καπί δυτικών προαστίων. Με το καπί θα πάει. Με το καπί θα πας. Έτσι θα λέμε και σε εσένα σε λίγα χρόνια. Γιατί καπί θα γίνεις και εσύ, κυρία μου. Μακάρι να γίνω καπί και να μην πεθάνω νέα. Αυτό λέω. Αλλά έτσι που το βλέπουμε το Μητσοτάκη, σε 5 χρόνια θα έχω πεθάνει από το άνθρωπο. Μας το κάνουμε. Για να έχει χεστεί, να μπει στα πέστερο πάνω. Ήθελες παράθυρο, τώρα πάρτα. Εδώ πες ταραλέα. Ο παπάς που γελάει γιατί κοροϊδεύει. Welcome to Malta. Οι τουρίστες φτάσαν. Έχει αυτήν εδώ την τεράστια είσοδο. Και πάμε. Έξοδο, ναι. Έξοδο είναι. Ισχύει ότι είναι έξοδο. Έξοδο. Βέβαια βρέχει λίγο κακό, αλλά δεν πειράζει. Φτάσαμε. Ό,τι βλέπετε τα αυτοκίνητα εδώ πέρα είναι δεξιοτήμωνα. Είναι πάρα πολύ περίεργο αυτό. Περάσαμε και μια υπόγεια διάβαση η οποία ήταν full τρομακτική, αλλά δεν είχε καθόλου φως να σας βγάλω. Τι να σας βγάλω τώρα, με flash φυσικά έπρεπε. Τέλος πάντων. Και κατευθυνόμαστε προς το ξενοδοχείο μας. Airbnb βασικά κλείσαμε. Γιατί έχουμε mailbox. Ναι. Γιατί τη γράφουν το ονοματικό όνομα της σπίτι. Έλα δε. Θα με βρίσκαν οι φαν σε μένα. Λοιπόν, και ήρθε η ώρα να σας κάνουμε το house tour, γιατί ήρθαμε στο δωμάτιο. Εννοείται ότι έχουμε κάτσει εδώ και πάρα πολλή ώρα, αλλά τέλος πάντων θα σας δείξω. Με το που μπαίνεις είναι αυτή εδώ η κουκέτα που θα κοιμηθούν 2 άτομα. Εδώ πέρα έχει ένα τραπεζάκι που δοκιμάσαμε διάφορα snack. Να πάτε να δείτε στο TikTok η κουζίνα. Κλείναμε κάτι ποτήρια εδώ πέρα. Εδώ πέρα έχει κουρτίνα και στοράκια. Έχει παράθυρα που δείτε εδώ έτσι πως είναι. Βλέπεις το δρόμο. Γεια σου φίλε. Αυτή είναι έτσι η ευθεία του δωματίου και εκεί πέρα έχουμε βάλει και ένα φωτιστικό πολύ grande. Ο μπαμπάς έχει όρεξη. Άρε μαμά, σε έφερε ο μπαμπάς μετά από πόσα χρόνια? 35. Εσύ μου φέρες. Ναι, 35. Πώς λέγεται? Ταξίδι του μέλη του σου φέρω. Εκεί πέρα έχει ένα παράθυρο άκυρο. Έχει αυτό εδώ το, ξέρω για να βάφησε. Και κρεβατάκι. Κάποιος πέταξε εδώ. Τι πέταξε εδώ? Α, το άπλωσε στον ανεμιστήρα. Αυτό είναι και ανεμιστήρας. Και έχει βάλει το air condition, οπότε στεγνώνει τώρα αυτό. Και εδώ πέρα έχει μια ντουλάπα, έχει μαξιλάρι και τέτοια. Και εκεί πέρα είναι το μπάνιο που είναι ο μπαμπάς τώρα. Οπότε θα σας το δείξω σε λίγο. Εδώ είναι η πραμάτια της Δήμητρας, τα έχει βγάλει, δεν ξέρω, και μπαζάρι. Ήρθαμε στο εστιατόριο. Έχει ένα εστιατόριο το πιο κάτω που λέγεται Μίλια. Αλήθεια. Ακούμε Michael Jackson. Ωραία μουσική παίζει εδώ. Εγώ κόπηκα με το μαχαίρι, έχω να πω. Εννοείται ότι κάτι θα πάθαινα. Τώρα το πατάω να σταματήσει. Ωραία. Ήρθε η ώρα για ξεκούραση. Εγώ με το μωράκι εδώ. Έχεις λίγο έρπη. Κάναμε και ατμοσφαιρικό φωτιστικό. 28 βαθμούς. 40 βαθμοί. Ανεβάζω τη θερμοκρασία όπως και η δυτής. Και τα πιτσουνάκια είναι κάπου εκεί. Μαμά εδώ, λες και είσαι στο καράβι είναι η μαμά. Λες και είσαι στο καράβι στην κοκέτα. Έβαλα ένα βαμβακάκι και ένα λαστιχάκι και το έκλεισα γιατί τρέχει ακόμα αίματα. Κάναμε και ένα ντουζάκι. Είμαστε καθαρούλοι μας και πάμε για ύπνο. Next day coming! Πρωινό καφεδάκι εδώ. Όλοι είμαστε με ένα μάλι. Οικονομικά. Εγώ είμαι έτσι. Πέσανε οι μπούκλες μου. Και σκέφτομαι να πάω σε ένα κομμωτήριο που είχε ακριβώς απέναντι. Εν τω μεταξύ πώς είμαι εγώ και πώς είμαι εγώ. Με τις πιτάμες, ακόμα, τρώνε, μασουλάμε. Και τώρα η χείρα Σαντιβιάν έχει να συσπεί. Ότι ξέχασα να πάρω το μικρόφωνο μαζί μου. Τα άφησα στη Θεσσαλονίκη. Εγώ τραυματίας εδώ πέρα.
Έχει ωραία μέρα σήμερα. Άσχετο, αλλά αυτή εδώ είναι η υπόγεια διάβαση που σας έλεγα χθες ότι ήταν τρομακτική. Τώρα την περνάμε μέρα, οπότε εντάξει. Σκεφτείτε το βράδυ δεν έχει ούτε ένα φως εδώ. Και περνάς έτσι τη διάβαση και περιμένεις να έρθει ο It εδώ και σε φάει. Εδώ περιμένουμε το λεωφορείο. Έχουμε σκάσει από τη ζέστη, έχει πάρα πολύ ζέστη. Και χωρίς μπουφάν και χωρίς δερμάτινο και χωρίς μπλούζα και σουτιέν βγαίνεις εδώ. Το μεδουζάκι έχει μείνει από εκεί. Έλα! Έχουμε μπερδευτεί με τα δεξιοτήμωνα εδώ πέρα. Και αυτό είναι το aquarium της Μάλτας στο ενιδρίο. Wow, παιδιά, είναι τέλεια! Τώρα θα ήθελα να ήταν λίγο πιο μεγάλα τα ζουμάκια μας και να τα φέρναμε εδώ. Θα ζούσα εδώ. Καλά, παντού εδώ θα ζούσα. Λοιπόν, και αυτή είναι η είσοδος. Πάμε να εξερευνήσουμε τα ψάρια. Ξεκινάμε. Σκυλόψαρα! Παναγία μου! Φίλε αυτό, να σε δώσει μια! Δείτε εδώ ρε παιδιά με δουζάκια! Είναι πανέμορφη! Παιδιά, ο Νέμο! Βρήκαμε τη Δόρη, αυτή είναι η Δόρη παιδιά! Πάσχω από προσωρινή απώλεια μνήμης. Τα αδέρφια μου! Σκορπιοί φίλε! Σκορπιός είναι για σένα. Παμ. Αυτό δεν θέλω να πάω πουθενά. Πρέπει να τα σκάσει κάπου. Δείτε εδώ παιδιά τι έχουν κάνει με προτζέκτορα. Τέλειο. Εδώ κάναμε και κατάτηση. Όχι, δεν κάναμε κατάτηση, αλλά το σε ένα σινεμά μέσα που έχει. Αξίζει πάρα πολύ να το δείτε αυτό το ενιδρίο. Όποιος έρθει στη Μάλτα να το δει. Είναι φανταστικό. Τώρα πάμε να φάμε. Μπεργκεράκι. Κάντε να μας λύσω. Είδαμε και χιόνι. Πώς γίνεται αυτό? Είδαμε και χιόνι ρε παιδιά, δείτε. Ναι. Έχουμε να σκάσω. Σε τυράντες είναι οι άλλοι. Άλλοι με πέδιλα. Και έχει 15 βαθμούς σήμερα. Άρα γιατί θέλω ψάρια. Νομίζω ότι είναι το λεγόμενο King's Landing του Game of Thrones. Δείτε τώρα αυτό το κτίριο είναι τεράστιο ρε φίλε. Πόσο τα αγαπώ αυτά τα κτίρια. Το μεδουζάκι εδώ πέρα παραπονιέται. Τα είδε όλα, λέει, δεν αντέχει άλλο. Εσύ γκρίνιαξε. Τι λέει, τι λέει. Οικογενειακές διακοπές θέλαμε. Ούτε κάτι δεν μας αφήνει. Να τσιγάρο Και παράπονο. Μην παίρνετε πρότυπο. Δήμητρα. Σαν να τρίψει το χέρι μου ρε ένα πράγμα, έπεσε. You bought it? You Break it. break it. Πήρε Δήμητρα μια σφυρίχτρα για τον Ηλία και της έπεσε με το που βγήκε από το μαγαζί. Δηλαδή δεν Μπράβο. θα πάρεις άλλο. Πραγματικά παιδιά είναι τόσο όμορφα εδώ πέρα. Τόσο ήσυχα. Εν τω μεταξύ έχει πάρα πολλή ιστορία ελληνική και εδώ. Γι' αυτό μάλλον έχουν τζατζίκια και τέτοια. 1434 ξέρω εγώ. Χτίσανε εδώ πέρα μια εκκλησία του Αγίου Νικόλα. Έχουμε έρθει στην Κηφισιά μάλλον. Εδώ είναι ένα παλάτι. Πρέπει να πάμε από εδώ. Πάμε και ο Θεός βοηθός. Χαμένοι κάπου στο... Την περιοχή τη λένε Μπαλζάμ. Πάμε και όπου βγει. Κάτσε ρε Μεδουζάκι λίγο, δεν έχεις κάτσει. Είναι ωραίο πάντα. Δεν είπα τέτοια. Ορίστε. Βρήκε παγκάκι. Η ταλαιπώρια φαίνεται νομίζω στα πρόσωπά μας πλέον. Έχουμε χάσει 40 λεωφορεία. Έχουμε παγώσει. Έχουμε μπερδευτεί. Και 47. Έχουμε μπερδευτεί πάρα πολύ με τη στάση.
αργότερα. Τώρα έχει βγάλει φουλ υγρασία και κρύο και περιμένουμε το λεωφορείο μας για να πάμε προς το δωμάτιο. Είναι 7:47 το απόγευμα. Είναι 7:47 το πρωί. Άλλο ένα βράδυ που τρώμε στις Εμίλια στο εστιατόριο, εδώ, σε ξυλόφουρνο. Ο άλλος κλάνει από πίσω. Χαλάει τα πλάνα. Δεύτερη μέρα, 12 παρά, βγήκαμε έξω. Γιατί τα παπουδάκια με είχα πιει τον καφέ, έξω από την τουαλέτα, από εδώ η Ντίβα να ετοιμαστεί, από εδώ η άλλη Ντίβα να ετοιμαστεί. Κατευθείαν να πει κακία, έτοιμη ήταν. Ήταν και με το που είπα για μένα, έσκασε. Και πάλι. Όλο το ταξίδι έτσι, να ξέρετε. Γι' αυτό σας βάζω ήρεμη μουσικούλα να βλέπετε τα τοπία και τέτοια. Να είστε ήρεμοι εσείς τουλάχιστον, γιατί εμείς δεν είμαστε. Δεν πειράζει. Άρα δεν φταίει το κλίμα, παιδιά, της Ελλάδας. Το κλίμα της οικογένειας. Τώρα έχουμε πλάνο να πάμε με τα πόδια από εδώ που μένουμε προς τα κάτω, που είναι το νησάκι εκεί πέρα, πώς λέγεται. Ένα νησάκι τέλος πάντων που έχει. Η μαμά ό,τι παγκάκι υπάρχει εδώ πέρα στη Μάλτα το έχει κάτσει. Τι έκανες στη Μάλτα? Έκατσα στο παγκάκι του Σαν Μάρκο, του Σαν Πέτρο, του Σαν Πόλο. Και μετά θα πάμε, λέμε, Μπίργκου. Εκεί πέρα έχει έναν ωραίο κήπο και κάτι τέτοια. Δείτε εδώ μια ντίβα Θεσσαλονικιά. She's an icon, she's a legend, and she is the moment. Now, come on now. Όχι, λέει ο μπαμπάς. Δείτε που ήρθαμε, δηλαδή πρέπει να είμαστε οι μόνοι σε ολόκληρη τη Μάλτα, στους τουρίστες, προσπαθούμε να βρούμε ναούς και δεν έχει να πεις πουθενά. Εδώ, παιδιά, παλιά είχε νερό μέχρι πάνω για να μην μπορούν να περνάνε τα κάστρα και να κάνουν επίθεση. Λοιπόν, είμαστε σε αυτό το νησί του Μάνουελ και έχει ένα ναό πέρα εκεί πέρα που σας έδειξα λίγο πιο πριν. Και η Δήμητρο και ο μπαμπάς πήγαν εκεί πέρα. Εγώ με τη μαμά είπαμε να γυρίσουμε προς τα πίσω γιατί ρωτήσαμε κάποιους και μας είπαν ότι δεν έχει είσοδο να πας. Οπότε γυρίσαμε προς τα πίσω γιατί η μαμά κάνει 10 ώρες να περπατήσει και λέω πάμε, εμείς θα μας φτάσουν και δεν τους βλέπω τώρα να έρχονται. Και περιμένω εδώ και πόση ώρα, έχει περάσει μισή ώρα και τώρα η μαμά είναι πέρα. Οι άλλοι είναι πίσω, έχουμε χαθεί, δεν έχω ίντερνετ και να δω τώρα πώς θα πάει αυτό. Τι θα κάνω. Μαμά, κάτσε να δούμε αν είναι εκεί και βγαίνουν φωτογραφίες, δεν ξέρω. Τώρα βρήκα ένα δρομάκι που πάει εκεί πέρα και λέω να πάω προς τα εκεί. Άμα είναι εκεί θα τους δούμε. Αν δεν είναι εκεί, την κάτσαμε. Καθόμασταν να συναντηθούμε εδώ πέρα, στην είσοδο με τη μαμά, αλλά δεν τους βλέπω να έρχονται και ποτέ. Όπου να είναι είμαστε. Τώρα εντωμεταξύ έχω νευριάσει πάρα πολύ γιατί όντως θα χαθούμε. Και δεν πρόκειται να βρεθούμε γιατί πήγαμε από τον αντίθετο δρόμο που πήγαμε πριν. Που ανεβήκαμε και δεν το βρήκαμε. Πήγαμε από τον κάτω δρόμο. Αυτοί θα γυρίσουν από τον πάνω δρόμο γιατί από εκεί ήρθαμε. Δεν ξέρω που είμαστε. Σε κάτι κτίρια, ό,τι να είναι. Μαμά κάπου εκεί πίσω, χαμένη. Εμπειρία κι αυτό. Χαθήκαμε στη Μάλτα. Έτσι θα λέγεται το vlog. Δείτε από αυτά τα μέρη που καταλήγεις. Πες μου τώρα που μπορούμε να τους βρούμε εκεί. Δεν θα τους βρούμε. Δεν μπορούμε να πάμε εκεί. Τι βλακεία κάναμε και χωριστήκαμε τώρα. Δεν έχω και ίντερνετ, δεν έχω τηλέφωνο. Δεν θα τους βρούμε εκεί. Είναι ολόκληρη η πόλη. Τους βρήκαμε! Δεν ανησυχήσατε! Δεν έχω ίντερνετ! Δεν έχω ίντερνετ! Τώρα μας μένει να βρούμε πώς θα περάσουμε απέναντι. Έκατσε και στη Βαλέτα η μαμά, εντάξει. Μπράβο, μάνα. Πήραμε να φάμε κάτι για να έχουμε ενέργεια να γυρίσουμε. Τώρα είμαι στη Βαλέτα και θα γυρίσουμε όλη τη Βαλέτα. Η άλλη έχει παγώσει, αλλά τι να κάνουμε. Κρύο, έχει αέρα. Ναι, έχει αέρα. Δείτε εδώ πόσο ωραία είναι, αλλά φυσάει πάρα πολύ, παιδιά. Σε αυτό το vlog θέλω να μετρήσετε σε πόσα παγκάκια έχει κάτσει στο μεγουζάκι. Ξεκινάμε. Πάμε καρκαλέτσι. Έλα κούτσαυλο. Σιγά σιγά. Πάμε στους κήπους πάνω της Βαλέτας στην πάνω μεριά. Δηλαδή, έχουμε κατάσει πάνω χάρη. Φτάσαμε και εδώ πάνω, τα καταφέραμε και ανεβήκαμε. Και τώρα έχει πολύ κρύο, φυσάει.
Έχει τα πτώματα εδώ. Αλλά η θέα νομίζω σε ανταμείβει. Για μια ακόμη φορά. Βρήκαμε και μια μουσουλμανίτσα εδώ πέρα. Με υιοθέτησαν. Είπαμε να φάμε και κάτι υγιεινό για μια φορά. Ήρθαμε σε ένα έχει έλθει για σαλατούλα. Αυτό εδώ έκανε 10 ευρώ και σαλάτες 12. Εγώ πήρα κάτι spicy, είναι πολύ ωραίο. Πήραμε και το γλυκό της αδερφής μου, το ταχίνι, γιατί της αρέσει. Το κύμα είναι φανταστικό, πολύ ελαφρύ. Κάνεις εξάσκηση για τα γκουμενάκια. Ναι, πάμε για ποτό. Νερό. Με φούτσι. Φούτσι. Γι' αυτό έχω τέτοια επιδερμίδα. Δεν έχουμε νερό. Είδες το μάτι. Το μάτι, δεν έχουμε νερό. Και ευτυχώς έχω backup. Είχα ξεβαφτικό μαζί μου και βαμβακάκια, αλλά δεν έφτανε αυτό. Και τώρα... Γιατί, χωρίς δόντια να κοιμηθώ. Έχουμε νερό εμφερωμένο και το χρησιμοποιούμε για να ξεβαφτούν. Και να πληθεί η Έμιλι. Γιατί σε 5 ώρες που θα ξυπνήσει δεν μπορεί να κοιμηθεί εδώ. Αυτά. Όχι, ούτε εγώ μπορώ. Προσπαθούσα να κοιμηθώ, αλλά δεν γινότανε γιατί νιώθω βρούδι. Χάλι. Και δεν έχουμε νερό, φίλε. Έχω στείλει μήνυμα σε αυτόν και στην Booking και στο site της Booking και στο προσωπικό του τηλέφωνο του έχω στείλει μήνυμα και δεν με έχει απαντήσει. Η Έμιλι της έριχνα νερό να ξεβαφτεί και δεν ήξερε πότε θα πέσει το νερό. Ήμουν έτσι με κλειστά τα μάτια γιατί... Ναι. Και κάνει... Και με τι κάνεις μωρέ, η βουτιά θα κάνει στη χούφτα σου. Ωραία, μια χαρά. Το ξοδεύει όλα τώρα που έχουμε άλλο. Παιδιά, εγώ είμαι φυσικαδούρα, δεν ξέρω για εσάς. Δείτε εδώ βγαίνει. Driving long time, left and right. I used to live in England before. Yes. I've been 10 years in England, 10 years now in Malta, so I've been driving 20 years left, 20 years right. Οι σταγμένοι ταξιδιώτες εδώ ψάχνουμε να βρούμε την πύλη μας. Πάμε βρεσί, πάμε, μην χάσει κανένα καπνό, Ιαν. Τι ώρα είναι?